5 λεπτάκια μόνο από μένα, στη συνέχεια αυτόν που είπε ο Θόδωρος ο Κοτσόπουλος. Για να μπορέσουμε τελικά να κάνουμε πράξη αυτό που θέλουμε, θα πρέπει να υπάρξει μια δημοτική παράταξη, η οποία θα είναι καθημερινά ενεργή, καθημερινά θα συμμετέχει στις διαδικασίες λήψης απόφασης και θα προγραμματίζει αγωνιστικές κινητοποιήσεις και ό,τι άλλο χρειάζεται για την επίλυση αυτών των προβλημάτων. Έτσι λοιπόν, σκεφτήκαμε να προτείνουμε εδώ σε όλους εσάς ένα οργανωτικό κατά κάποιο τρόπο πλαίσιο, το οποίο θα βοηθήσει στην πραγματοποίηση αυτού του σχεδιασμού. Μέχρι σήμερα είναι γνωστό ότι υπάρχει και λειτουργεί μια γραμματεία της Δημοτικής Παράταξης. Τι θέλουμε τώρα εδώ και θα βοηθούσε σε αυτή την κατεύθυνση? Να μεγαλώσει με συμμετοχή αυτή η γραμματεία, με συμμετοχή και αρκετών φίλων από εδώ, οι οποίοι θα μπορούσαν να δηλώσουν τη διάθεσή τους να συμμετάσχουν. Σήμερα εδώ υπάρχει μάλιστα ένα έντυπο που το έχουμε, όποιος θέλει να συμπληρώσει τα στοιχεία του κτλ. Ούτως ώστε αυτή η γραμματεία να μπορεί να χειριστεί με 2 κουβέντες τα παρακάτω ζητήματα. Πρώτο, θα έχει την ευθύνη να επεξεργαστεί και να ολοκληρώσει τις προτάσεις για τις γενικότερες θέσεις μας, αυτές που αναφέρθηκαν εδώ, τις γενικότερες πολιτικές και θεσμικές θέσεις που αναφέρθηκαν προηγούμενα από τον Θόδωρο τον Κοτσόπουλο. Δεύτερο, να γίνει καταγραφή και στη συνέχεια μελέτη των προβλημάτων της περιοχής, να τα ιεραρχήσει αυτά από άποψη σοβαρότητας και από άποψη χρονικής αναγκαιότητας, ποια από αυτά θα είναι πρώτα και ποια θα είναι δεύτερα. Τρίτο, να δημιουργήσει αυτή η γραμματεία ομάδες ενασχόλησης και μελέτης όλων αυτών των ζητημάτων και στη συνέχεια και ταυτόχρονα μάλλον η προώθηση, μέλημα της γραμματείας θα είναι η προώθηση όλων αυτών των θέσεών μας στους δημότες με τη διοργάνωση επαφών, συσκέψεων, συγκεντρώσεων, περιοδιών κτλ. Πέμπτο, την προώθηση αυτών των διαφόρων ζητημάτων που θα καταλήγουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο μέσω του Δημοτικού μας Συμβούλου του Θόδωρου του Κοτσόπουλου ή και με παρεμβάσεις επιτροπών κατοίκων, με το μάζεμα υπογραφών κτλ. Έκτο, η επαφή του συνδυασμού, η επαφή δηλαδή της Δημοτικής Παράταξης με τους μαζικούς φορείς εδώ του Δήμου, της περιοχής, με τους συλλόγους γονέων, πολιτιστικούς συλλόγους, αθλητικούς συλλόγους κτλ. Για τα ζητήματα, τα ειδικά ζητήματα που απασχολούν αυτούς τους μαζικούς φορείς. Έβδομο, την επιλογή του συστήματος και τη λειτουργία του συστήματος, του επικοινωνιακού συστήματος, ούτως ώστε οι δημότες να ενημερώνονται άμεσα για την δραστηριότητα αυτά της παράταξης που έχει να κάνει με έντυπες ανακοινώσεις, με την λειτουργία ενός μόνιμου site, με τη χρησιμοποίηση των ηλεκτρονικών μέσων δικτύωσης στο Facebook, στο Twitter κτλ. Και ένα 8ο τελευταίο ζήτημα, ένα πρόγραμμα επαφής με τους δημότες και τους ανθρώπους που θέλουν να ενταχθούν ενεργά σε αυτή την προσπάθεια, σε αυτή την προσπάθεια προώθησης αυτών των προβλημάτων κτλ. Για να μην κουράσουμε άλλο, όποιος από εδώ, τους φίλους που συμμετέχει, θέλει να συμμετάσχει σε αυτή τη διαδικασία, θα παρακαλούσαμε πάρα πολύ να συμπληρώσει ένα έντυπο που υπάρχει στο τέλος φεύγοντας, για να μπορέσουν αυτοί όλοι οι άνθρωποι που θελήσουν εδώ να αξιοποιηθούν σε αυτή την προσπάθεια.